Υπάρχει μία φράση που επιβίωσε για περισσότερα από 1000 χρόνια. Την επανέλαβαν αλχημιστές, φιλόσοφοι και μυστικιστές. Τη χρησιμοποίησαν αποκρυφιστικές σχολές, συγγραφείς και καλλιτέχνες. Σήμερα εμφανίζεται σε βιβλία αυτογνωσίας, σε ταινίες, ακόμα και σε αναρτήσεις στο διαδίκτυο, συχνά σαν ένα μαγικό κλειδί που υποτίθεται ότι εξηγεί τα πάντα. Όπως πάνω, έτσι κάτω. Οι περισσότεροι την αποδίδουν στον Ερμή τον Τρισμέγιστο και στην μυστηριώδη σμαράγδινη πλάκα. Αλλά τι σημαίνει πραγματικά? Μήπως υποστηρίζει ότι το σύμπαν επηρεάζει άμεσα τη ζωή μας? Ότι ο άνθρωπος είναι ένα μικρό αντίγραφο του κόσμου? Ότι μπορούμε να αλλάξουμε την πραγματικότητα αλλάζοντας απλώς τις σκέψεις μας? Ή μήπως η περίφημη φράση δεν έλεγε εξ αρχής ακριβώς αυτό που νομίζουμε? Για να βρούμε την απάντηση πρέπει να ακολουθήσουμε ένα κείμενο λίγων μόνο γραμμών σε ένα ταξίδι από τον Αραβικό Μεσαίωνα στη Λατινική Ευρώπη, από τα εργαστήρια των αλχημιστών στα χειρόγραφα του Ισαάκ Νεύτωνα και τελικά από το σύμπαν στο εσωτερικό του ανθρώπου. Γιατί η σμαράγδινη πλάκα μπορεί να μην είναι ένα μήνυμα χαραγμένο σε πολύτιμο λίθο. Είναι όμως κάτι ίσως πιο ενδιαφέρον, ένας καθρέφτης στον οποίο κάθε εποχή είδε τη δική της εικόνα. Ο θρύλος μιλά για μία πλάκα από σμαράγδι, κρυμμένη σε έναν υπόγειο τάφο ή σε μία μυστική αίθουσα. Επάνω της ήταν χαραγμένη η συμπυκνωμένη γνώση του Ερμή του Τρισμέγιστου, του μυθικού σοφού που ένωσε στο πρόσωπό του τον ελληνικό Ερμή και τον Αιγυπτιακό Θόθ. Σε μία εκδοχή, ένας άνδρας που ονομάζεται Μπαλίνους, η αραβική μορφή του Απολλώνιου του Τιανέα, μπαίνει σε μία κρύπτη. Εκεί βρίσκει έναν γυρεό άνδρα καθισμένο σε θρόνο. Στα χέρια του κρατά την περίφημη πλάκα. Επάνω της βρίσκεται γραμμένο το μυστικό της δημιουργίας. Η εικόνα είναι συναρπαστική, μόνο που δεν διαθέτουμε την ίδια την πλάκα. Δεν υπάρχει αρχαιολογικό έβριμα ούτε αιγυπτιακό πρωτότυπο με αυτές τις λέξεις. Οι αρχαιότερες γνωστές μορφές του κειμένου σώζονται στα αραβικά, σε έργα που τοποθετούνται περίπου στα τέλη του 8ου ή στις αρχές του 9ου αιώνα. Η παλαιότερη βρίσκεται σε ένα έργο φυσικής φιλοσοφίας και κοσμογονίας, το βιβλίο του μυστικού της δημιουργίας. Είναι πιθανό το αραβικό έργο να αξιοποίησε παλιότερο ελληνικό ή συριακό υλικό. Δεν γνωρίζουμε όμως κάποιο αρχαιότερο χειρόγραφο της ίδιας της πλάκας. Επομένως, όταν ακούμε ότι το κείμενο γράφτηκε στην αρχαία Αίγυπτο από τον ίδιο τον Ερμή, περνάμε από την ιστορία στο θρύλο. Αυτό δεν μειώνει τη σημασία του. Τα κείμενα δεν χρειάζεται να έχουν πέσει από τον ουρανό για να επηρεάσουν τον κόσμο. Και η σμαράγδινη πλάκα τον επηρέασε βαθιά. Από τον 12ο αιώνα μεταφράστηκε στα λατινικά και άρχισε να κυκλοφορεί στην Ευρώπη. Οι αλχημιστές τη διάβασαν σαν κωδικοποιημένη οδηγία για την μεταμόρφωση της ύλης, την παρασκευή της φιλοσοφικής λίθου και την ένωση αντιθέτων. Αργότερα, στοχαστές της αναγέννησης είδαν μέσα της μια ολόκληρη μεταφυσική αρχή. Ακόμη και ο Ισαάκ Νεύτων, ο άνθρωπος που συνέδεσε το όνομά του με τους νόμους της κίνησης και της βαρύτητας, ασχολήθηκε συστηματικά με την αλχημία και άφησε δική του αγγλική μετάφραση του κειμένου. Η επιστήμη και η αλχημία δεν είχαν ακόμη χωριστεί με τον καθαρό τρόπο που τις ξεχωρίζουμε σήμερα. Για τον Νεύτωνα, η αναζήτηση των αόρατων αρχών της φύσης μπορούσε να περάσει τόσο από τα μαθηματικά όσο και από τα παλιά ερμητικά κείμενα. Τι λέει όμως το κείμενο πραγματικά? Η γνωστότερη λατινική παράδοση αρχίζει με μια δραματική διαβεβαίωση. Είναι αληθινό, χωρίς ψεύδος, βέβαιο και απολύτως αληθινό. Και συνεχίζει. Αυτό που βρίσκεται κάτω είναι όμοιο με αυτό που βρίσκεται πάνω. Και αυτό που βρίσκεται πάνω είναι όμοιο με αυτό που βρίσκεται κάτω, για την πραγματοποίηση των θαυμάτων του ενός πράγματος. Παρατηρήστε κάτι σημαντικό. Η φράση όπως πάνω έτσι κάτω, όπως τη χρησιμοποιούμε σήμερα, είναι μια σύντομη απόδοση. Το παλιό κείμενο δεν σταματά σε ένα εύχριστο σύνθημα. Μιλάει για ομοιότητα ανάμεσα στο πάνω και στο κάτω και τη συνδέει με τα θαύματα του ενός πράγματος.
Αμέσως μετά δηλώνει ότι όλα τα πράγματα προήλθαν από το ένα και γεννήθηκαν από αυτό μέσω προσαρμογής. Κατόπιν χρησιμοποιεί μια σειρά από κοσμικές εικόνες. Ο ήλιος είναι ο πατέρας του, η σελήνη είναι η μητέρα του, ο άνεμος το μετέφερε στην κοιλιά του, η γη είναι η τροφός του. Ύστερα το κείμενο μιλά για τον διαχωρισμό της γης από τη φωτιά, του λεπτού από το πυκνό. Περιγράφει κάτι που ανεβαίνει από τη γη στον ουρανό και επιστρέφει ξανά στη γη, αποκτώντας τη δύναμη όσων βρίσκονται πάνω και όσων βρίσκονται κάτω. Είναι η περιγραφή μιας κοσμογονίας, μια αλχημική διαδικασία, η εξάτμιση και η συμπίγνωση μιας ουσίας, η παραγωγή της φιλοσοφικής λίθου ή μια αλληγορία για την μεταμόρφωση του ανθρώπου. Το κείμενο δεν μας δίνει μία και μοναδική απάντηση και ίσως ακριβώς αυτή η πυκνότητα να εξηγεί την επιβίωσή του. Η πιο διάσημη ερμηνεία της φράσης βασίζεται στην αντιστοιχία ανάμεσα στον μακρόκοσμο και στον μικρόκοσμο. Ο μακρόκοσμος είναι το σύμπαν, οι ουρανοί, τα άστρα, οι κύκλοι της φύσης, η γέννηση και η φθορά. Ο μικρόκοσμος είναι ο άνθρωπος, ένα μικρό σύμπαν που περιέχει σε άλλη κλίμακα τις ίδιες αρχές. Ο άνθρωπος γεννιέται, αναπτύσσεται, παρακμάζει και πεθαίνει, όπως οι οργανισμοί, οι πολιτισμοί και τα άστρα. Αναπνέει σε ρυθμούς, κοιμάται και ξυπνά, μεταβάλλεται μέσα σε κύκλους. Το σώμα του αποτελείται από την ίδια ύλη που σχηματίστηκε στο εσωτερικό αρχαίων άστρων. Από αυτή την άποψη το πάνω και το κάτω δεν είναι δύο ξένοι κόσμοι, ανήκουν στην ίδια πραγματικότητα. Αλλά εδώ χρειάζεται προσοχή. Η αναλογία δεν είναι απόδειξη ότι τα πάντα συνδέονται με οποιονδήποτε τρόπο επιθυμούμε. Επειδή ένα άτομο μοιάζει οπτικά με ένα μικρό ηλιακό σύστημα σε παλιές απεικονίσεις, δεν σημαίνει ότι λειτουργεί σαν ηλιακό σύστημα. Επειδή βλέπουμε διακλαδώσεις σε ένα δέντρο, στους πνεύμονες και σε έναν ποταμό, δεν σημαίνει ότι έχουν κοινή μυστικιστική αιτία. Η φύση επαναχρησιμοποιεί συχνά παρόμοια μοτίβα, επειδή παρόμοιοι περιορισμοί παράγουν παρόμοιες λύσεις. Αυτό είναι συναρπαστικό από μόνο του. Δεν χρειάζεται να το μετατρέψουμε σε υπερφυσικό νόμο. Η ερμητική ιδέα είναι φιλοσοφική. Όποιος μελετά το μέρος μπορεί να αναγνωρίσει κάτι από το όλο και όποιος προσπαθεί να κατανοήσει το σύμπαν δεν βρίσκεται έξω από αυτό. Είναι ο ίδιος ένα κομμάτι του σύμπαντος που απέκτησε την ικανότητα να παρατηρεί. Για τους μεσαιωνικούς και αναγεννησιακούς αλχημιστές, η σμαράγδινη πλάκα δεν ήταν απλώς ποίηση. Έμοιαζε να περιγράφει μια εργασία. Το υλικό θερμαίνεται και το λεπτό μέρος του ανυψώνεται. Ύστερα ψύχεται, συμπυκνώνεται και επιστρέφει. Η διαδικασία επαναλαμβάνεται. Το πτυτικό ενώνεται με το σταθερό, το πάνω με το κάτω, το πνεύμα με την ύλη. Στο εργαστήριο αυτό μπορούσε να σημαίνει απόσταξη, εξάχνωση, διάλυση και επανασύνθεση. Η ύλη έπρεπε να διαλυθεί, να καθαρθεί και να ενωθεί ξανά σε τελειότερη μορφή. Η αλχημία όμως δεν ήταν πάντοτε απλή αναζήτηση ενός κόλπου για την παραγωγή χρυσού. Για αρκετούς αλχημιστές η εργασία επάνω στην ύλη είχε και πνευματική διάσταση. Καθώς καθάριζαν το υλικό, υποτίθεται ότι καθάριζαν και τον εαυτό τους. Η μεταμόρφωση του μετάλλου γίνονταν εικόνα της εσωτερικής μεταμόρφωσης. Εδώ το πάνω και το κάτω αποκτούν νέα σημασία. Το πάνω μπορεί να είναι η ιδέα, η μορφή, το πνεύμα, το ενδεχόμενο. Το κάτω μπορεί να είναι η ύλη, το σώμα, η πράξη, η πραγματοποίηση. Μια ιδέα που δεν κατεβαίνει ποτέ στην πράξη παραμένει φάντασμα και μια πράξη χωρίς καμία ιδέα ή κατεύθυνση παραμένει τυφλή κίνηση. Η ολοκλήρωση απαιτεί την ένωση και των δύο. Δεν χρειάζεται να πιστέψουμε στην φιλοσοφική λίθο για να καταλάβουμε αυτή την εικόνα. Κάθε δημιουργία ακολουθεί μια παρόμοια διαδρομή. Κάτι άμορφο γεννιέται μέσα μας, αποκτά δομή και τελικά παίρνει υλική μορφή. Ένα βιβλίο, ένα μουσικό έργο, μια επιστημονική θεωρία ή μια αλλαγή ζωής πρέπει να περάσει από το πάνω της δυνατότητας στο κάτω της πραγματικότητας.
Στη σύγχρονη εποχή η φράση απέκτησε και ψυχολογική ανάγνωση. Ο εξωτερικός μας κόσμος αντανακλά τον εσωτερικό. Υπάρχει κάποια αλήθεια σε αυτό. Οι πεποιθήσεις μας επηρεάζουν όσα παρατηρούμε. Οι φόβοι μας αλλάζουν τον τρόπο με τον οποίο ερμηνεύουμε τη συμπεριφορά των άλλων. Οι προσδοκίες μας επηρεάζουν τις επιλογές μας και οι επιλογές μας με τη σειρά τους διαμορφώνουν ένα μέρος της ζωής μας. Ένας άνθρωπος που θεωρεί κάθε κριτική επίθεση θα βλέπει παντού εχθρούς. Κάποιος που πιστεύει ότι είναι καταδικασμένος να αποτύχει μπορεί να αποφεύγει τις ευκαιρίες που θα διέψευδαν αυτή του την πεποίθηση. Το μέσα δεν δημιουργεί μαγικά ολόκληρο το έξω, αλλά επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο κινούμαστε μέσα του. Αυτό όμως απέχει πολύ από τον ισχυρισμό ότι οι σκέψεις μας δημιουργούν την πραγματικότητα ή ότι όποιος υποφέρει προσέλκυσε μόνος του τη δυστυχία του. Ο κόσμος περιλαμβάνει τύχη, κοινωνικές συνθήκες, ασθένειες, αδικία και τις πράξεις άλλων ανθρώπων. Δεν υπακούει στις επιθυμίες μας. Η σμαράγδινη πλάκα δεν είναι επιστημονική απόδειξη του λεγόμενου νόμου της έλξης και η μετατροπή της σε τέτοια απόδειξη δεν είναι σοφία, είναι μια σύγχρονη προβολή επάνω σε ένα παλιό και αμφίσιμο κείμενο. Η όριμη εκδοχή της ιδέας είναι πιο ταπεινή και πιο χρήσιμη. Δεν ελέγχουμε τον κόσμο με τη σκέψη μας, αλλά συμμετέχουμε στη διαμόρφωση της ζωής μας μέσω του τρόπου με τον οποίο βλέπουμε, αποφασίζουμε και δρούμε. Στην καρδιά της πλάκας δεν βρίσκεται μόνο η σχέση πάνω και κάτω. Βρίσκεται το ένα. Το κείμενο λέει ότι όλα προήλθαν από ένα και ότι τα πολλά γεννήθηκαν από εκείνο μέσω προσαρμογής. Αυτή η ιδέα εμφανίζεται ξανά και ξανά στην ιστορία της φιλοσοφίας. Ο Παρμενίδης μίλησε για το ενιαίο είναι. Ο Πλάτων αναζήτησε πίσω από τα μεταβαλλόμενα πράγματα τις σταθερές μορφές. Ο Πλωτίνος τοποθέτησε στην κορυφή της πραγματικότητας το ένα, από το οποίο απορρέουν όλα. Αιώνες αργότερα η επιστήμη θα αναζητούσε με εντελώς διαφορετικές μεθόδους κοινούς νόμους πίσω από διαφορετικά φαινόμενα. Δεν πρέπει όμως να τα συγχαίουμε. Η μεταφυσική ενότητα του ερμητισμού δεν είναι το ίδιο πράγμα με μια ενοποιημένη θεωρία της φυσικής. Όμως και οι δύο αναζητήσεις γεννιούνται από μια βαθιά ανθρώπινη διαίσθηση, ότι πίσω από την ποικιλία ίσως υπάρχει μια απλούστερη τάξη. Το όπως πάνω έτσι κάτω εκφράζει αυτήν ακριβώς την ελπίδα, ότι τα επίπεδα της πραγματικότητας δεν είναι απολύτως αποκομμένα, ότι το μεγάλο και το μικρό, το ορατό και το αόρατο, η ύλη και η μορφή ίσως αποτελούν διαφορετικές εκφράσεις μιας κοινής αρχής. Δεν είναι επιστημονικός νόμος, είναι ένας τρόπος να κάνουμε ερωτήσεις. Τι σημαίνει λοιπόν πραγματικά? Αν αναζητούμε μια τελική ανδιαφυσβήτητη μετάφραση, η σμαράγδινη πλάκα θα μας απογοητεύσει. Το κείμενό της πέρασε από γλώσσες, εποχές και διαφορετικές σχολές σκέψης. Κάθε παράδοση πρόσθεσε κάτι δικό της. Στο αρχικό αραβικό πλαίσιο μπορεί να εξέφραζε μια κοσμογονική ή φυσικοφιλοσοφική αρχή. Για τους αλχημιστές περιέγραφε την κυκλοφορία, τον καθαρισμό και την ένωση της ύλης. Για μεταγενέστερους εσωτεριστές έγινε νόμος αντιστοιχίας ανάμεσα στον μακρόκοσμο και τον άνθρωπο. Για μια ψυχολογική ανάγνωση μπορεί να συμβολίζει τη σχέση ανάμεσα στην εσωτερική κατάσταση και την εξωτερική δράση. Όλες αυτές οι ερμηνείες έχουν ιστορία. Καμία όμως δεν δικαιούται να παρουσιάζεται ως το μοναδικό αποδεδειγμένο μυστικό που έκρυψε κάποιος αρχαίος σοφός σε ένα κομμάτι σμαράγδι. Ίσως λοιπόν η πιο έντιμη απόδοση να είναι η εξής. Τα διαφορετικά επίπεδα της πραγματικότητας μπορούν να αντανακλούν το ένα το άλλο. Το μέρος μπορεί να μας βοηθήσει να σκεφτούμε το όλο. Η γνώση όμως ολοκληρώνεται μόνο όταν η θεωρία συναντά την πράξη, όταν αυτό που ανεβαίνει επιστρέφει στη γη. Και εδώ βρίσκεται ίσως το βαθύτερο νόημα της πλάκας. Δεν αρκεί να κοιτάζεις προς τα πάνω, αναζητώντας μυστικά τους ουρανούς. Πρέπει να επιστρέψεις προς τα κάτω, στη ζωή, στο σώμα, στις σχέσεις, στις πράξεις σου. Η σοφία που δεν αλλάζει τίποτα στον τρόπο που ζεις είναι απλώς πληροφορία. Η ιδέα που δεν γίνεται πράξη
παραμένει ανολοκλήρωτη. Και η αυτογνωσία που δεν μας κάνει πιο υπεύθυνους απέναντι στους άλλους είναι απλώς ένας ακόμη καθρέφτης του εγωισμού μας. Η σμαράγδινη πλάκα πιθανότητα δεν βρέθηκε ποτέ σε κάποιον αρχαίο Αιγυπτιακό τάφο. Ο Ερμής ο Τρισμέγιστος πιθανότητα δεν ήταν ένα συγκεκριμένο ιστορικό πρόσωπο. Και το όπως πάνω έτσι και κάτω δεν αποτελεί μαγικό τύπο που μας επιτρέπει να ελέγξουμε το σύμπαν. Κι όμως η φράση επιβίωσε. Ίσως επειδή αγγίζει μία από τις παλαιότερες επιθυμίες του ανθρώπου. Να πιστέψει ότι ο κόσμος δεν είναι ένα άθροισμα ασύνδετων πραγμάτων. Ότι ο ίδιος δεν είναι ξένος μέσα στο σύμπαν. Ότι ανάμεσα στο άστρο και στο άτομο, στη σκέψη και στην ύλη, στο ιδανικό και στο πραγματικό, υπάρχει κάποια γέφυρα. Η πλάκα δεν μας δίνει το χάρτη αυτής της γέφυρας. Μας αφήνει μόνο μία ενιγματική υπόδειξη. Αυτό που είναι πάνω μοιάζει με αυτό που είναι κάτω και αυτό που είναι κάτω μοιάζει με αυτό που είναι πάνω. Όχι επειδή τα πάντα είναι κυριολεκτικά ίδια, αλλά επειδή τίποτε δεν υπάρχει εντελώς μόνο του. Εμείς παρατηρούμε το σύμπαν, αλλά είμαστε φτιαγμένοι από το ίδιο το σύμπαν. Αναζητούμε τους νόμους του, ενώ αποτελούμε μέρος όσων προσπαθήσαμε να εξηγήσουμε. Κοιτάζοντας προς τα πάνω, ανακαλύπτουμε κάτι για την προέλευσή μας και κοιτάζοντας προς τα μέσα, συναντάμε ξανά την ίδια ερώτηση. Πώς γεννήθηκαν τα πολλά από το ένα και πώς μπορεί το μέρος να θυμηθεί ότι ανήκει στο όλο? Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στη σμαράγδινη πλάκα, γράψτε στα σχόλια τι σημαίνει για εσάς η φράση «όπως πάνω, έτσι κάτω». Είναι μια φιλοσοφική αλήθεια, μια αλχημική αλληγορία ή απλώς μια ιδέα στην οποία κάθε εποχή βλέπει αυτό που θέλει να δει? Και αν θέλετε να γνωρίσετε την ενιγματική μορφή πίσω από αυτό το κείμενο, μπορείτε να συνεχίσετε με το βίντεο «Ερμής ο Τρισμέγιστος, ο μύστης που ήξερε τα μυστικά του σύμπαντος». Γιατί μερικές φορές, για να καταλάβουμε όσα βρίσκονται πάνω, πρέπει πρώτα να εξηγήσουμε απλά όσα βρίσκονται κάτω.